Χθες το απόγευμα, ένα παιδί από το τμήμα Β ΙΤΑ ηλεκτρολόγων έχασε τη ζωή του σε τροχαίο με το μηχανάκι του. Ο οδηγός του λεωφορείου που τους παρέσυρε τους άφησε αβοήθητους και τράπηκε σε φυγή. Δεν έχω τίποτα να πω, απλά κοιτώ τον ουρανό και ψάχνω με τα μάτια μου κάποιον ψηλά να βρω. Ίσως να θέλω να του πω κι ύστερα το μετανιώνω. Τα μάτια μου στη γη, πάλι τα χαμηλώνω. Η σκέψη μου γυρίζει, θυμάται νοσταλγή. Εκείνο το χαμόγελο, εκείνο το παιδί που ήταν μόλις 17 και χάσε τη ζωή του. Ο Θεός αποφάσισε να το πάρει μαζί του. Έφυγε στους αγγέλους ψηλά. Ίσως εκεί να βρει μια πιο ζεστή αγκαλιά. Ίσως εκεί πέρα να είναι όλα πιο ωραία και να χαμογελά πονώντας τον αέρα. Και που ξέρεις ίσως και να μας κοιτάει με το βλέμμα του αυτό, να μας χαμογελάει και να μας ζητάει ποτέ να μην δακρύσουμε. Τη ζωή κατάματα να αντιμετωπίσουμε και όλα όσα μοιάζουν εδώ κάτω χαμένα. Ξέρω πολύ καλά πως ψηλά είναι κρυμμένα και για μένα. Απλά μόνο κρατάω μια ανάμνηση στο παρελθόν για να γυρνάω. Ψάξε στα όρια της ζωής, ότι έφυγε πια δεν γυρνά. Τα όνειρά μας μένουν μοναχά. Αν υπάρχει κάτι να το πεις, απλά χωρίς να φοβηθείς. Τα όνειρά σου κάνε τα απλά για να μοιάζουν με αληθινά. Τώρα έφυγες, δεν είσαι πια εδώ. Σ' όλες τις φωνές που ακούγονται δεν ξέρω τι να πω. Γύρω μου κοιτάζω και τίποτα δεν λένε. Με σκυμμένο το κεφάλι τους όλοι τους κλαίνε. Και οι φωνές που ακούγονται δυνατά. Ένας πατέρας το γιο του από το Θεό ζητά. Ένας πατέρας φωνάζει να τραγουδήσουμε στο γιο του και έτσι να τον αποχαιρετήσουμε. Τραγουδάτε ρε, τραγουδίστε στο παιδί μου. Μου το είχε πει μια μέρα όταν καθότανε μαζί μου. Πατέρα θέλω όλοι να μου τραγουδάνε και άσπρα τριαντάφυλλα να μου πετάνε. Και τότε ο αετός είπαν πεθαίνει στον αέρα. Σαν να το θέλω Θεός σκοτεινιάσε εκεί μέρα. Σηκώ αγόρι μου να χορέψουμε μαζί. Εκείνο το ζεμπέκικο που σου άρεσε πολύ. Σηκώ λεβέντι μου, σηκώ παιδί μου. Δεν μπορώ να φανταστώ χωρίς εσένα τη ζωή μου. Σήμερα γιορτάζουμε, παντρεύεται ο γιος μου. Θυμάμαι τη μητέρα του που το λέγε εμπρός μου και τρέχανε τα δάκρυα.